Θα ακολουθήσουμε την παρακάτω διαδικασία. Θα προσφωνήσουμε, θα δώσουμε τις τιμητικές διακρίσεις, είναι 3, λιγότερες από την προηγούμενη φορά και πάρα πολύ σημαντικές και συμβολικές και σε σχέση και με τα θέματά μας. Το Κέντρο Ανανεώσιμων Πηγών και Εξοικονόμησης Ενέργειας φυσικά δεν χρειάζεται συστάσεις. Αυτό όμως που δεν ξέρει πολύς κόσμος, ίσως και εσείς, είναι η τρέχουσα συμβολή του, στην οριστικοποίηση του νέου ΕΣΕΚ, δηλαδή του οδικού χάρτη της χώρας για την ενεργειακή και κλιματική αλλαγή μέχρι το 2030. Δεν είναι και πολύ εύκολο να επικαιροποιηθεί το ΕΣΕΚ, έχει πολλά θέματα, είναι σε ένα πολύ καλό σημείο. Ο εντυπωσιακός όγκος ερευνητικών έργων που έχει διαχειριστεί το ΚΑΠΕ διαχρονικά παραπέμπει σε μια εκτεταμένη και βαθιά τεχνογνωσία, την οποία χρησιμοποιεί ιδιαίτερα αυτή την περίοδο στον καινούριο του ρόλο. Όχι καινούριος, είναι ο ρόλος του εν πάση περιπτώσει, απλώς αυτή τη στιγμή ασκείται με ιδιαίτερη, αν θέλετε, ένταση. Να σταθμίσει την ωριμότητα και το κόστος της κάθε τεχνολογίας, ώστε να είναι ισορροπημένο και το μείγμα των ΑΠΕ και να είναι όλοι ευχαριστημένοι και να διευκολύνονται και οι υποδομές στο πλαίσιο των στόχων της μετάβασης, καθώς και οι διαθέσιμοι πόροι είναι σχετικά περιορισμένοι. Βεβαίως το ΚΑΠΕ αναμένουμε να απαντήσει και σε κάποια αιτήματα της εποχής που αφορούν ανάμεσα σ' άλλα το πώς και με ποιο θεσμικό πλαίσιο θα ανοίξει τελικά η αγορά του βιομεθανίου στην Ελλάδα, θέμα και του σημερινού συνεδρίου. Η Διεύθυνση Ανανεώσιμων Πηγών του ΚΑΠ έχει συμμετάσχει από το 1989 σε 436 έργα συνολικού προϋπολογισμού για το ΚΑΠ άνω των 80 εκατομμυρίων ευρώ. Αυτά χρηματοδοτήθηκαν από διάφορα κοινοτικά, εθνικά και διεθνή προγράμματα. Δεν θέλω να σας κουράσω. Βαλορέν, Θερμία Α και Β, Κουπουσού, ΕΣΠΑ, Ενεργή, Ιντερεκ, ΜΕΔ. Όσοι είστε επιστήμονες τα ξέρετε αυτά. Και έχει συνάψει και πάνω από 750 ιδιωτικά συμφωνητικά. Ειδικά το τμήμα βιομάζας του ΚΑΠΕ έχει συμμετάσχει στην υλοποίηση και ολοκλήρωση 140 έργων. Το τμήμα της αιωλικής ενέργειας αριθμεί 76 έργα, η γεωθερμία 98 έργα, το τμήμα θερμικών ηλιακών συστημάτων 72 έργα και το τμήμα φωτοβολταϊκών και διασπαρμένης παραγωγής 50 έργα. Για το 2024 τα έργα βιομάζας καταλαμβάνουν αριθμητικά και πάλι την μερίδα του λέοντος με 12 έργα προϋπολογισμού 3,1 εκατομμυρίων ευρώ και ακολουθούν οι υπόλοιπες τεχνολογίες. Πρικισμένο με εξαιρετικούς επιστήμονες βέβαια, το κέντρο ολοκληρώνει αυτή την περίοδο την εκτίμηση κόστους ωριμότητας κάθε τεχνολογίας ΑΠΕ και η τιμητική του διάκριση αφορά στη διαχρονική συνεισφορά του στην ανάπτυξη των ΑΠΕ και ιδιαιτέρως της βιομάζας που είναι και το θέμα του σημερινού συνεδρίου. Ο πρόεδρος και γενικός διευθυντής του ΚΑΠΕ, ο κύριος Δημήτρης Καρδοματέας, είναι χημικός μηχανικός. Τον παρακαλούμε να έρθει κοντά μας, του MEP, με μεταπτυχιακές σπουδές στην προστασία περιβάλλοντος και στη διοίκηση επιχειρήσεων και έχει πάνω από 30 χρόνια τεχνική και διοικητική εμπειρία στο βασικό σχεδιασμό ενεργειακών συστημάτων και στη συνέχεια στον τομέα του φυσικού αερίου ως διευθυντής και γενικός διευθυντής των ΔΕΠΑ και ΔΕΣΠΑ. Και έχει επίσης διατελέσει και πρόεδρος της ΜΟΔ ΑΕ. Παρακαλούμε να έρθετε, να πάρετε την τιμητική σας διάκριση από τον κύριο Ψωμόπουλο, ο οποίος εκπροσωπεί την ΕΣΔΑ.
και ευχόμαστε το ΚΑΠΕ να συνεχίσει την πάρα πολύ καλή του προσπάθεια με τους επιστήμονές του και να έχουμε τελικά το πολύ ισορροπημένο μείγμα το οποίο όλοι ψάχνουμε. Ναι, βεβαίως, αλίμονο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την Alpha Energy για την πρωτοβουλία αυτή. Το βραβείο αυτό το παραλαμβάνω εγώ ως πρόεδρος του ΚΑΠΕ, αλλά ανήκει στο προσωπικό του τμήματος βιομάζας, το οποίο έχει κάνει εξαιρετικό έργο από το 1989 όποτε συστάθηκε, και ιδίως στην προϊσταμένη του τμήματος, κυρία Μυρσίνη Χρήστου, και στο διευθυντή της αντίστοιχης διεύθυνσης, τον κύριο Κωνσταντίνο Καρίτσα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους συνεργάτες μου αυτούς και να τους ευχηθώ να συνεχίσουν όπως μέχρι τώρα. Επίσης θα ήθελα με την ευκαιρία αυτή να κάνω και μια ανακοίνωση. Επειδή συμμετέχουμε και στο πρόγραμμα Ίκαρους, το οποίο αφορά την ανάπτυξη βιοκαυσίμων για την αεροπλοεία. Είναι κάτι το οποίο είναι καινούργιο, αλλά και πολύ σημαντικό για να μειωθούν οι εκπομπές αυτού του δύσκολου τομέα. Διοργανώνουμε λοιπόν τον Νοέμβριο το πρώτο συνέδριο στην Ελλάδα σχετικά με τα καύσιμα αεροπλοείας, τα SAF, Sustainable Air Fuels, στις 7 έως 8 Νοεμβρίου, οπότε θα υπάρχουν περισσότερες ανακοινώσεις γι' αυτό. Είναι η πρώτη ανακοίνωση που κάνουμε. Θα χαρούμε πολύ να σας δούμε. Σας ευχαριστώ. Πάλι για το βιοαέριο και το βιομεθάνιο, γιατί το να μπορούμε να συζητάμε σήμερα για βιομεθάνιο δεν ήταν πάντα αυτονόητο, όσο και να φαίνεται περίεργο, κύριε Πολυχρονόπουλε και κύριε Υφαντή που ασχολείστε πολύ με αυτά τα θέματα. Πριν το 2010 η έννοια του βιομεθανίου όπως τη γνωρίζουμε σήμερα δεν υπήρχε πουθενά. Καταγράφηκε για πρώτη φορά στο National Action Plan της Ελλάδας που ετοίμασε και υπέβαλε στις Ευρωπαϊκές Αρχές το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας το 2010, την εποχή που ξεκινούσε εκείνη η δεκαετής αλυσμόνητη οικονομική κρίση. Στη σελίδα 62 του National Action Plan αναγράφεται και ερμηνεύεται για πρώτη φορά η έννοια του βιομεθανίου. Η αναγραφή έγινε με εισήγηση των επιστημόνων του ΚΑΠΕ που συμμετείχαν στην ομάδα εργασίας και συμβούλευαν την τότε πολιτική ηγεσία του ΙΠΕΝ για τα βιοκαύσιμα. Μάλιστα η κυρία Χρήστου που αναφέρατε ήταν σύμβουλος τότε του ΙΠΕΝ, σήμερα δεν είναι εδώ γιατί έχει δυστυχώς ένα ατύχημα με το πόδι. Και εν πάση περιπτώσει μπήκε τότε λοιπόν, καταγράφηκε και ως αποτέλεσμα αυξήθηκε κατακόρυφα η τιμή αποζημίωσης των ελληνικών μονάδων βιοαερίου, επιτρέποντας τον κλάδο σιγά σιγά να αναπτυχθεί σταδιακά. Ελπίζω να μην κάνω λάθος στα νούμερα. Η τιμή που ήταν τότε της τάξης των 88 ευρώ, δηλαδή τίποτα, απογειώθηκε στη συνέχεια περίπου στα 2,30, κάπου όπως είναι και σήμερα, κυρία Λοϊζίδου, κάπου εκεί δεν είναι η τιμή. Το φθινόπωρο του 2022 οι επιστήμονες πάλι του ΚΑΠΕ και του Τμήματος Βιομάζας συνεισέφεραν και στη σύνταξη κειμένου του REPowerEU για την Ελλάδα αναφορικά με το βιομεθάνιο. Είναι πολλά τα ονόματα που έχουν υπογράψει στο κείμενο αυτό και στην παρούσα φάση το ενδιαφέρον της επιστημονικής ομάδας έχει στραφεί στο ακαθόδες πρόβλημα της εξασφάλισης πρώτης ύλης για το βιομεθάνιο, κύριε Υφαντή. Λοιπόν, εδώ έχουμε πολύ μεγάλο πρόβλημα και ο κύριος Χρήστος Ζαφύρης, ως υπεύθυνος δέσμης έργων βιοαερίου και βιομεθανίου του ΚΑΠΕ, έχει επεξεργαστεί ανάμεσα σε άλλα μια πολύ επίκαιρη πρόταση. Αυτή συνδέει τη διαχείριση των βιοαποβλήτων με την εξασφάλιση πρώτης ύλης για το βιομεθάνιο
με την παραδοχή ότι το δυναμικό της Ελλάδας στη βιομάζα είναι πολύ μεγαλύτερο από αυτό που εκτιμάται. Το ανέφεραν εδώ σήμερα πολλοί από τους ομιλητές μας, καθώς από τις περίπου 280.000 μικρομεσαίες επιχειρήσεις του πρωτογενούς τομέα, το 75% ρίχνει τα απόβλητα στο δίκτυο και δεν γίνεται ενεργειακή αξιοποίηση. Σκεφτείτε, το 75%. Και έχουμε και στοιχεία και παράπονα και από δήμους και τα λοιπά. Επιπλέον υπάρχει και άλλο δυναμικό προερχόμενο από τυρόγαλο, κοπριές, άχυρο και άλλα. Όχι τόσο πολύ αρωματικά που λέμε εμείς οι κυρίες, αλλά είναι βιομάζα. Άρα λοιπόν η δυνατότητα αξιοποίησης τοπικών ενδογενών πηγών σε συγκεκριμένες περιοχές της Ελλάδας που θα έχουν πρώτη ύλη και την δυνατότητα να κάνουν μεθάνιο είναι αποφασιστική για τους σχεδιασμούς για τα οργανικά απόβλητα, περιλαμβάνοντας φυσικά και τους καφέ κάδους. Και αυτό αναφέρθηκε το πρωί, αν θυμάστε, από το Γενικό Γραμματέα του ΙΠΕΝ. Γεωπόνος με μεταπτυχιακό στον περιβαλλοντικό σχεδιασμό πόλεων και κτηρίων, με πάνω από 30 χρόνια εμπειρία σε εφαρμοσμένη έρευνα για τη βιομάζα, βιοαέριο, βιομεθάνιο, αλλά και με πλούσια διδακτική εμπειρία. Ο κύριος Ζαφύρης είναι εδώ, παλεύει πάντα για το βιομεθάνιο και θεωρεί ότι είναι θέμα μιας διαφορετικής προσέγγισης για την οποία ήρθε πλέον η ώρα να υλοποιηθεί. Τον παρακαλούμε να παραλάβει την τιμητική του διάκριση από τον κύριο Γιάννη Ζολότα, ο οποίος επί πολλά χρόνια είναι ειδικός σύμβουλος της A Energy σε θέματα βιομάζας, κύριε Ζολότα, και να ευχηθούμε τα καλύτερα για την αξιοποίηση, για την εξέβρεση και τη σταθεροποίηση της πρώτης ύλης για το βιομεθάνιο. Για κάποιους που έχουν κάνει έργο ζωής και το βιοαέριο και τη βιομάζα και το βιομεθάνιο. Έλα. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ θερμά την Άντα, την Alpha Energy και όλους τους συνεργάτες της. Αισθάνομαι ιδιαίτερη τιμή και συγκίνηση για το βραβείο αυτό. Πιστεύω ότι δεν ανήκει μόνο σε μένα, ανήκει σε όλο το τμήμα της βιομάζας. Αυτό που έχω να σας πω απόλυτα και είναι απόλυτη αλήθεια, από το 1989 μέχρι σήμερα δίνουμε τα πάντα για την ενεργειακή αξιοποίηση των αποβλήτων. Και όταν εννοώ τα πάντα, τα πάντα. Ένα που θέλω να πω και το θεωρώ ιδιαίτερο, για μένα είναι το πιο σημαντικό, είναι ότι από το τμήμα βιομάζας του ΚΑΠ έχουν περάσει πάνω από 120 φοιτητές που έχουν κάνει την πρακτική τους και τα μεταπτυχιακά τους, όπως και ο γιος του κυρίου Αγαπετίδη, του παλιού μας του Προέδρου. Είναι τιμή για μας που έχουμε κάνει συστατικές επιστολές στο MIT, στο Κολούμπια, και έχουν πάρει και άτομα όπως το Φέδων το Μίχο στο Κολούμπια από εισηγήσεις στο τομέα βιομάζας του ΚΑΠΕ, και υπάρχουν πάνω από 15-20 άτομα τα οποία έχουν κάνει σταδιοδρομία μόνο από την εισήγηση του τομέα. Αυτό το θεωρώ το πιο σημαντικό από όλα. Σας ευχαριστώ θερμά και είναι ιδιαίτερη τιμή για μένα. Λοιπόν, η τρίτη τιμητική διάκριση είναι πάρα πολύ ιδιαίτερη, δεν είναι αμιγώς. Αφορά μία ιδιαίτερη επιχειρηματική προσωπικότητα, έναν επιχειρηματία δημιουργό στον τομέα του περιβάλλοντος. Δεν θα σας πούμε ποιος είναι, πριν σας το αποκαλύψουμε, θα μοιραστούμε μαζί σας κάποιες δηλώσεις. Τις έκανε πολύ πρόσφατα με την ευκαιρία των φετινών Ποσειδονίων, αλλά και του πολύ πρόσφατου συνεδρίου των επιχειρήσεων των βιομηχανικών πάρκων. Ιδού λοιπόν τι είπε. Επεξεργαζόμαστε κάθε χρόνο 40.000 τόνους επικίνδυνων αποβλήτων και θέλουμε να φτάσουμε σε σημείο που να μην χρειάζονται οι εξαγωγές επικίνδυνων αποβλήτων από τη χώρα μας στο εξωτερικό. Τίποτα να μην πηγαίνει χαμένο. Φέτος ανακυκλώσαμε βεγγαλικά πλοίων. Δεν είναι ένα ενδιαφέρον εμπορικό αντικείμενο για μας.
Μας αρέσουν όμως τα νέα πράγματα, ερευνούμε συνέχεια και θέλουμε να είμαστε οι πρώτοι. Άλλο, δεν μας αρέσουν καθόλου τα δάνεια. Κουραζόμαστε όμως πολύ προκειμένου να υπολογίζουμε σωστά τα χρήματά μας και να τα αποφεύγουμε. Έχουμε 8 εργοστάσια και 600 άτομα προσωπικό φυσικά στην Ελλάδα. Μα πού είμαστε Έλληνες, πού αλλού να πάμε. Σήμερα ετοιμάζουμε βιβλίο για την ιστορία του βιομηχανικού πάρκου σχιστού. Για να το φτιάξουμε όμως ματώσαμε. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι δυσκολίες αντιμετωπίσαμε. Και αν δεν παραμέναμε όλες οι επιχειρήσεις του πάρκου ενωμένες σαν μια γροθιά, αυτό δεν θα είχε πετύχει. Και το τελευταίο, ένας πρώην πρόεδρος του Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιμελητηρίου Πειραιά με έμαθε πολλά για την επιχειρηματική εκπροσώπηση και τον ευγνωμονώ. Προφανώς, οι δηλώσεις αυτές παραπέμπουν σε συγκεκριμένες επιχειρηματικές αρχές και ειδικά για όσους τον γνωρίζουν, στον Γιάννη Πολυχρονόπουλο, δημιουργό του ομίλου Πολυέκο και της τεχνικής προστασίας περιβάλλοντος ΑΕ, της εταιρείας που ίδρυσε την Πολυέκο το μακρινό 2001. Στα 24 χρόνια λειτουργίας της, η Πολυέκο έχει διαχειριστεί πάνω από 500.000 τόνους βιομηχανικών αποβλήτων, τα οποία μετά την επεξεργασία τους αξιοποιήθηκαν κυρίως στην τσιμεντοβιομηχανία, αλλά και σε άλλες κατάλληλα αδειοδοτημένες εγκαταστάσεις, στις οποίες αντικατέστησαν πρωτογενές πρώτες ύλες και πρωτογενή καύσιμα. Έχει εγκαταστάσεις σε Αττική, Θεσσαλονίκη, Κρήτη, Βαλκάνια. Το 45% του κύκλου εργασιών της προέρχεται από έργα και δραστηριότητες του εξωτερικού, ενώ παράλληλα έχει επεκταθεί στην παραγωγή εξοπλισμού για τη διαχείριση αποβλήτων, στην εμπορία εξοπλισμού για την ναυτιλία και τη βιομηχανία, αλλά και στα αντιρρυπαντικά προϊόντα. Δεν είναι όμως το βασικό μας θέμα εδώ η τιμητική διάκριση της ήδη αναγνωρισμένης Πολυέκο, αλλά ανατρέχοντας το παρελθόν, αναζητούμε εκείνο το ανήσυχο παιδί από τα καμίνια του Πειραιά, με τα 3 αδέλφια, με τον πατέρα που δύσκολα τα έβγαζε πέρα, σε ένα περιβάλλον όπου οι σπουδές και η επιστημοσύνη ήταν μόνον ένα αχνό όνειρο. Στεκόμαστε στη σύλληψη ενός περιβαλλοντικού οράματος, στην ορθή του εκτέλεση, στην κινητοποίηση αξιόλογου επιστημονικού και άλλου ανθρώπινου δυναμικού, στην προσεκτική οικονομική διαχείριση και στις σωστές επιλογές. Παρακολουθούμε επίσης τη μετεξέλιξη του νεαρού Πειραιώτη σε μια προσωπικότητα ευαισθητοποιημένη στα κοινά, με επιτυχημένη θητεία ως πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου Πειραιά και με επανειλημμένες προτάσεις δραστηριοποίησης στον πολιτικό στίβο. Δεν κατέβηκε τελικά στην πολιτική, ηγήθηκε όμως με επιτυχία και συνεχίζει να ηγείται συλλογικών επιχειρηματικών προσπαθειών, όπως αυτή του επιχειρηματικού πάρκου σχιστού. Με ίδια συνέπεια και συνέχεια η συμβολή στην ανάδειξη του ελληνικού πολιτισμού, με ανακατασκευή του σπιτιού της φιλικής εταιρείας στην Οδυσσό, με ονομάτιση της κεντρικής πλατείας αλλά και του κεντρικού δρόμου της πόλης σε οδό Ελλήνων, με χρηματοδότηση του μνημείου της Καλιθέας στο Αρχαιολογικό Μουσείο Πειραιά και την Ιετιώνια πύλη στη Δραπετσόνα. Έχει τιμηθεί και από την Ακαδημία Αθηνών και βραβευθεί από την Ουκρανία με το ανώτατο παράσημο της χώρας. Ένα όραμα που εκπληρώθηκε, μια στάση ζωής που αξίζει να μεταδίδεται και ένα λιτό μήνυμα για τους νέους που ξεκινούν, για τον ευρύ κύκλο συνεργατών, συναδέλφων, αλλά και για την τρίτη γενιά που έρχεται. Μπορούμε να είμαστε δημιουργικοί, επιχειρηματίες και ταυτόχρονα σεμνοί άνθρωποι και σωστοί πολίτες. Καλούμε τον κύριο Γιάννη Πολυχρονόπουλο να παραλάβει την τιμητική διάκριση για την προσωπική του συμβολή σε μια πιο πράσινη Ελλάδα. Την τιμητική διάκριση θα τη δώσει η κυρία Λουιζίδου
η οποία είναι πρόεδρος του Συμβουλίου Ενεργειακής Αξιοποίησης και δεν ήξερε καθόλου τι θα γινόταν εδώ. Αυτή είναι η αλήθεια. Έλα. Σας ευχαριστώ πολύ. Σπάνια αντέχουμε τη μέση. Τώρα την δέχτηκα. Ήθελα να πω ότι όταν ξεκίνησα, όλοι με κορόιδευαν, μου λένε άλλη δουλειά δεν βρίσκεις να κάνεις. Ήταν η πρώτη φορά που ήταν το oil pollution. Και βρήκα μηχανισμούς να μαζεύω τα πετρέλαια από τη θάλασσα. Δεν το δεχόταν η κοινωνία. Να σκεφτείτε ότι 18 χρόνια μας έχει αναθέσει η Ευρωπαϊκή Ένωση στην προστασία του Ιωνίου πελάγους, του Αιγαίου πελάγους, του Κρητικού πελάγους, όλες τις άλλες που είναι γύρω από την πατρίδα μας. Έχουν κάνει πάρα πολλά πράγματα. Στο oil pollution είμαστε οι μεγαλύτεροι στη Μεσόγειο. Έχουμε τιμηθεί για το ballast water treatment πρώτη εταιρεία στον κόσμο. Έχουμε κάνει πολλά πράγματα, αλλά έχουμε και μια μεγάλη κοινωνική προσφορά σε 1002 θέματα. Είναι σπουδαίο το περιβάλλον. Είναι σπουδαίο τα θέματα που αναλύεται. Είναι το αύριο. Με έχετε προβληματίσει και ασχολούμαι και εγώ πάρα πολύ. Θα έχετε πολύ καινούργια πράγματα που ετοιμάζουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μου κάνετε. Και να συνεχίσετε το θαυμάσιο σας έργο. Με την κυρία καθηγήτρια είμαστε τόσα χρόνια μαζί. Τι να σας πω. Πάντως, να θυμόσαστε, όταν μιλάγαμε για το περιβάλλον στην αρχή, δεν το περίμενε κανένας όταν ανέβει το περιβάλλον. Τώρα όμως όλοι είναι πίσω στο περιβάλλον. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς